Κύριε Αλεξίου, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Κύριε Αλεξίου, ο ΣΥΡΙΖΑ βλέπουμε ότι έχει μπει σε μία φάση μετασχηματισμού. Γίνεται αυτός ο μετασχηματισμός, μπορεί να επιτευχθεί χωρίς ισχυρή νεολαία? Το βασικό κομμάτι του μετασχηματισμού του οργανισμού του ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή του όλου ΣΥΡΙΖΑ, είναι το κομμάτι της νέας γενιάς. Και όχι μόνο τόσο της νεολαία. Πέρα χρειάζεται να κάνει μια δουλειά την οποία έχουμε χαρτογραφήσει και θα υλοποιήσουμε μετά το φεστιβάλ, αλλά ευρύτερα νέοι άνθρωποι, ακόμα και αν δεν ανήκουν στον χώρο της νεολαίας, αλλά είναι νέοι, να μπορέσουν να μπουν στο κόμμα, να έχουν λόγο ύπαρξης και δουλειά στον κομματικό μηχανισμό και έτσι να βρουν το ρόλο τους εκεί μέσα και να μπορέσουν να προσφέρουν κάτι καινούργιο, έναν αέρα ανανέωσης, νέες ιδέες που χρειάζεται αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ μετά από μια τετραετία στη διακυβέρνηση. Χρειάζεται να αναστοχαστεί πάρα πολλά πράγματα και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται και νέοι άνθρωποι, νέες ιδέες να μπορέσουν να μας δώσουν τη φυγή προς τα μπρος που χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή. Μάλιστα, θα δούμε κάτι, είδαμε τη συζήτηση να ανοίγει για την πασοκοποίηση, αν θα μολυνθεί ο ΣΥΡΙΖΑ. Έχει μολυνθεί ήδη, δηλαδή που έχουν έρθει τόσα στελέχη πρώην από κυβερνήσεις παρεροηγούμενες του ΠΑΣΟΚ? Δεν έχουν έρθει, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουν έρθει και τόσα πολλά στελέχη και εγώ να σας πω την αλήθεια έχω τεράστια πίστη στο πολιτικό σχέδιο και στο πολιτικό αφήγημα και στην ιδεολογία του ΣΥΡΙΖΑ. Επομένως δεν φοβάμαι να έρθει κανένας και καμία να ενταχθεί στο ΣΥΡΙΖΑ, διότι πολιτικά θα πάμε ένα βήμα παραπέρα όλοι μαζί και στη μάχη απέναντι στην πιο ακροδεξιά και νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση που έχει γνωρίσει ο τόπος τα τελευταία κάποια χρόνια, εν πάση περιπτώσει, δεν μπορεί να λείπει κανείς. Επομένως εμείς κάνουμε ένα μεγάλο προσκλητήριο σε όλο τον κόσμο, το οποίο θέλουμε να το επικοινωνήσουμε με όλους τους πολίτες που μας στήριξαν ή και δεν μας στήριξαν, σαν να λέω από αρχές Οκτώβρη μέχρι τέλος του χρόνου, όπου θα γίνει μια τεράστια καμπάνια σε όλη την Ελλάδα και από το κόμμα και από την νεολαία, για να καταφέρουμε και να μαζικοποιηθούμε και να δημιουργήσουμε τις αντιστάσεις που χρειάζεται απέναντι σε αυτή την κυβέρνηση, αλλά και κυρίως να μπολιάσουμε τον κόσμο με τις ιδέες για ένα καλύτερο κόσμο. Κύριε Αλεξίου, πολλοί αναρωτιούνται και ρωτάνε το εξής. Όσο ήταν κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, ο κόσμος δεν έβγαινε να διαμαρτυρηθεί, ενώ εφαρμοζόταν ένα μνημόνιο, το οποίο τώρα ήταν πιο καλό, πιο ελαφρύ, πιο... οι γνώμες διήστανται. Εγώ θα σας πάω σε αυτό. Ό,τι και να ήταν, ήταν ένα μνημόνιο. Ακριβώς εκεί ήθελα να φτάσουμε. Απλά... πώς κρίνετε εσείς το γεγονός ότι δεν είχαμε τις διαδηλώσεις, τις αντιδράσεις σε κάποιες πτυχές του μνημονίου, που ήταν υπερφορολόγηση, που ήταν διάφορα αρνητικά σημεία, τα ξέρετε και εσείς, τα ζήσαμε όλοι στην ίδια κοινωνία ζούμε. Ναι. Πώς το κρίνετε εσείς αυτό, γιατί τώρα βλέπουμε μια κινητοποίηση, ένα έτσι ζεσταίνονται οι μηχανές για... Ναι, νομίζω ότι αυτή η εικόνα που προβάλλεται αυτή τη στιγμή εξηγεί ακριβώς και γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ δεν διεκδίκησε και δεν είχε ποτέ την πατρότητα και του μνημονίου, διότι εμείς αναγκαστήκαμε να υπογράψουμε και να εφαρμόσουμε ένα μνημόνιο, όμως ο κόσμος έβλεπε ότι παράλληλα με την εφαρμογή αυτού του μνημονίου δίναμε πάρα πολλές μάχες σε πάρα πολλά επίπεδα για να προστατεύσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούσαμε μέσα σε αυτά τα πλαίσια την κοινωνική πλειοψηφία και κυρίως τα πιο έτσι χαμηλά κοινωνικά και οικονομικά στρώματα. Σε όσους λένε ότι αυτό έχει να κάνει με μηχανισμούς τους οποίους δεν διαθέτουν άλλα κόμματα, αλλά τους διαθέτει ο ΣΥΡΙΖΑ στο κομμάτι αυτό των κινητοποιήσεων, των διαδηλώσεων. Δεν νομίζω. Άμα τι απαντάτε δηλαδή. Άμα ο ΣΥΡΙΖΑ μπορούσε να προκαλέσει μόνος του τις πλατείες, τις τεράστιες διαδηλώσεις που γινόντουσαν το προηγούμενο διάστημα, νομίζω ότι όλη η πορεία η κυβερνητική θα ήταν πολύ καλύτερη και για το ΣΥΡΙΖΑ και για τον κόσμο. Ο ΣΥΡΙΖΑ συμμετέχει, υποστηρίζει και προσπαθεί να συνδεθεί πολιτικά με τα κινήματα και σεβόμενος και την αυτονομία τους και τα αιτήματά τους και όχι να τα καπελώσει ή ο ίδιος ας πούμε να τα
ενεργοποιήσει πολλές φορές, γιατί μην ξεχνάμε ότι και ο αυθορμητισμός και το εργατικό κίνημα έχουν και δικές τους διαδικασίες, ας πούμε, δικές τους διεργασίες που υλοποιούνται και εμφανίζονται εκεί που μπορεί κάποιος να μην το περιμένει. Εκεί λοιπόν ήταν και θα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ σε ό,τι κίνημα παίζει, αναπτύσσεται μάλλον απέναντι σε κάθε άδικη πολιτική, και θα βρισκόμαστε εκεί να του δίνουμε κι εμείς φωνή και υπόσταση, αλλά ποτέ να το καπελώνουμε και να το καθοδηγούμε. Θα έχουμε ένα θερμό χειμώνα, πιστεύετε, κύριε Αλεξίου? Να σας πω την αλήθεια. Από ό,τι βλέπουμε, έτσι, γιατί δεν έχουμε ακόμα καθαρή εικόνα, είναι η αλήθεια. Ακόμα περιμένουμε τον προϋπολογισμό, να δούμε πράγματα πραγματικά και με λεπτομέρειες. Έχουμε όμως τερατώδη δείγματα γραφής. Άμα αναλογιστούμε τι έχει γίνει σε αυτούς τους δύο πρώτους μήνες, νομίζω ότι κανείς δεν μπορεί να αισθάνεται ασφαλής για τη συνέχεια αυτής της κυβέρνησης. Ξαναλέω, επαφίεται στις κινηματικές διεργασίες που θα ξεπηδήσουν μέσα από την κοινωνία, το αν θα έχουμε ένα θερμό χειμώνα ή όχι. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι εκεί πέρα να κάνει αντιπολίτευση και στην Βουλή και στο δρόμο και όπου αλλού μπορεί, σε κάθε κοινωνικό χώρο. Από εκεί και πέρα είναι και ζήτημα των οργανωμένων δομών και του εργατικού κινήματος και του φοιτητικού κινήματος, γιατί μιλάμε για την νεολαία και στα πανεπιστήμια δεν πάνε πολύ καλά τα πράγματα, να βγουν μπροστά, να διεκδικήσουν όλα αυτά που πάνε να τους πάρουν πίσω. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Αλεξίου, γιατί μιας και αναφέρατε τα πανεπιστήμια, εσείς γνωρίζετε τι συμβαίνει στα ελληνικά πανεπιστήμια, άλλωστε είστε φοιτητής, έχετε τελειώσει, είστε πάντως και ηλικιακά πολύ κοντά σε αυτή την, σε αυτόν τον κόσμο. Ναι, ήμουν μέχρι πριν λίγα χρόνια. Ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Δεν βλέπετε και εσείς από τον περίγυρό σας, από συμφοιτητές σας και από κόσμο γενικότερα που είναι σε αυτή την ηλικία, ότι κάποια πράγματα θα έπρεπε να γίνουν? Γιατί σας το λέω αυτό? Δηλαδή, η κατάργηση του ασύλου την υποδέχτηκε η κοινωνία θετικά, τουλάχιστον έτσι μας δείχνουν οι μετρήσεις, ακόμα και οι ψηφοφόροι που δεν είναι Νέα Δημοκρατία. Κάποιοι από αυτούς είναι και ψηφοφόροι ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Δεν βλέπετε ότι θα έπρεπε να υπάρξουν κάποιες πρωτοβουλίες, κάποιες μεταρρυθμίσεις? Καλά, σίγουρα, αλλά το κομμάτι του ασύλου... Δηλαδή σας έβαλα ένα συγκεκριμένο κομμάτι, γιατί... Ναι, συμφωνώ και έχει πολύ ενδιαφέρον το ζήτημα του ασύλου, γιατί είναι ίσως η επικοινωνιακή ναυαρχίδα της Νέας Δημοκρατίας όσον αφορά το σχέδιό της για τη διάλυση του Δημοσίου Πανεπιστημίου. Γιατί προβλήματα με το άσυλο, άμα το καλοσκεφτεί κάποιος, υπάρχουν μόνο σε δύο σημεία σε όλη τη χώρα σοβαρά. Στο Πολυτεχνείο, στα Εξάρχεια και στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο. Ναι. Νομίζω στη Θεσσαλονίκη τα προβλήματα... Υπάρχουν και στη Θεσσαλονίκη. Το ξέρω, αλλά έχουν αντιμετωπιστεί σε μεγάλο βαθμό και να είμαστε ειλικρινείς με αυτό. Και στη Θεσσαλονίκη πάντως η αστυνομία είναι προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπίσει η αστυνομία. Δηλαδή αναφέρομαι σε λαθρεμπόριο ναρκωτικών. Προφανώς. Δεν είναι προβλήματα που μπορεί να τα λύσει η πανεπιστημιακή κοινότητα, θέλω να πω. Μα όλοι σε αυτά αναφερόμαστε και νομίζω ότι η αστυνομία μπορεί να επέμβει όταν είχε τη δυνατότητα, όπως είδαμε και στο ΑΠΙΘΙΤΑ, να επέμβει για τέτοιου είδους ζητήματα. Η Νέα Δημοκρατία χρησιμοποίησε το άσυλο για να μπορέσει να περάσει από πίσω της μια ολόκληρη πολιτική ατζέντα, ξαναλέω, που αφορά τη διάλυση των δημοσίων πανεπιστημίων. Πρόβλημα με το άσυλο υπήρχε σε δύο χώρους σε όλη την Ελλάδα πανεπιστημιακούς, και τα ΜΜΕ κατάφεραν να το διαγώσουν τόσο πολύ αυτό το ζήτημα, όπου υπήρξε γενικό πρόβλημα με το άσυλο στο μυαλό του μέσου, ας πούμε, Έλληνα πολίτη. Αυτό είναι μια επιτυχία της Νέας Δημοκρατίας, αλλά ξαναλέω, άμα δούμε τις εξαγγελίες που έχουν γίνει βασισμένες πάνω στο άσυλο και στην αλλαγή του πλαισίου αυτού, νομίζω θα καταλάβουμε ότι αυτό απλά είναι μια πιστολιά στον αέρα και τα σοβαρά πράγματα έρχονται από πίσω και θα τα δούμε το επόμενο διάστημα. Μάλιστα. Πώς κρίνεται ένα πεδίο στο οποίο ειδικά η νεολαία και του ΣΥΡΙΖΑ και γενικότερα τα κινήματα έπαιξαν ρόλο το προηγούμενο διάστημα, είχε να κάνει με το νερό. Είδαμε μια δήλωση του κυρίου Παπαδημητρίου, την οποία μάλιστα έγινε αντικείμενο πολιτικής αντιπαράθεσης. Παρά το γεγονός ότι πήγε να το μαζέψει και ο ίδιος, αλλά η Νέα Δημοκρατία τον άδειασε την ίδια μέρα, αν θυμάμαι καλά. Το ίδιο βράδυ δηλαδή, ότι δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα ή δεν υπάρχει κάτι πίσω από αυτό. Εσείς πώς το βλέπετε όλο αυτό
τις δηλώσεις ενός έμπειρου κατά τα άλλα δημοσιογράφου, έτσι. Ακριβώς, και επειδή είναι έμπειρος, νομίζω ότι δεν μπορεί να λέει πράγματα ανυπόστατα ή αποκλειστικά προσωπικές απόψεις. Αλλά ακόμα και προσωπική του άποψη να ήταν αυτή του κυρίου Παπαδημητρίου, εντάσσεται στο όλο ιδεολογικό πλαίσιο της Νέας Δημοκρατίας. Στο ιδεολογικό πλαίσιο που λέει ότι το ρεύμα δεν θα είναι δικαίωμα και κατάκτηση της ελληνικής κοινωνίας και κοινωνικό αγαθό που θα μπορεί να το απολαμβάνει κάθε Έλληνας πολίτης. Το νερό μπορεί να μην είναι κάτι τέτοιο. Βασική στρατηγική επιχειρηματική όμιλη του ελληνικού δημοσίου βλέπουμε ότι πάνε προς εκποίηση. Επομένως βλέπουμε πρακτικά ένα πλιάτσικο που σχεδιάζεται να γίνει πάνω στο ελληνικό κράτος και πάνω στους Έλληνες πολίτες. Και νομίζω ότι όποιος δει, ξαναλέω, τους 2-2,5 μήνες αυτής της κυβέρνησης μπορεί να καταλάβει πολύ καλά τι προετοιμάζεται να γίνει. Μάλιστα. Ωραία. Κύριε Αλεξίου, σας ευχαριστούμε πολύ για την κουβέντα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλημέρα. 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 Γεια σας.